Συνεχίζουμε με τη χοροδία Πολιτιστικού και Μουσικού Συλλόγου Μαγουλάδων Κέρκυρας. Η χοροδία Μαγουλάδων ιδρύθηκε το 1959, ύστερα από προσπάθειες ορισμένων κατοίκων του χωριού, με κίνητρο την αγάπη για την τετράφωνη χοροδιακή μουσική. Πρώτος μαέστρος και δάσκαλος της χοροδίας ήταν ο ύμνηστος Πέρος Νικόλαος. Το 1960 αναλαμβάνει μαέστρος και δάσκαλος ο Αλέξιος Κροκίδης και παραμένει μέχρι το 2014. Η χοροδία Μαγουλάδων συμμετάσχει σε συναυλίες και φεστιβάλ του νησιού και σε κάθε εκκλησιαστική ή πολιτιστική εκδήλωση που έχει προσκληθεί. Επίσης, ψάλλει όλες τις μεγάλες θρησκευτικές εορτές, Χριστούγεννα, Θεοφάνεια, χαιρετισμούς της Θεοτόκου, Μεγάλη Εβδομάδα, Άγιο Πάσχα και άλλες. Καθώς επίσης τη λιτανία την Τρίτη του Πάσχα στους Μαγουλάδες. Από τον Απρίλιο του 2024 η χοροδία έχει αποκτήσει νέα μαέστρο, την Αγαθή Κοσκινά, και έχει ενισχύσει το έργο και τα μέλη της, αλλά και την παρουσία της στα μουσικά δρόμενα της Κέρκυρας. Σημαντική ήταν η παρουσία της τον Ιούλιο του 2024 με τη συμμετοχή της σε συναυλία αφιέρωμα στη Χάρισα Αλεξίου, που πραγματοποιήθηκε στην πόλη της Κέρκυρας. Θα ακουστούν τα τραγούδια «Πάτερ ημών», «Θεμιστοκλής Πολυκράτους», «Προσευχή», στίχη μουσική Χάρης Αλεξίου. «Θα σε ξανάβρω στους Μπαξέδες», στίχη Μάνου Ελευθερίου, μουσική Ηλία Ανδριόπουλου. «Το Γελεκάκι», στίχη Ιωάννη Θεοδωρίδη, μουσική Σπύρου Ολαμπέζου. «12 Μαντολίνα», στίχη Λευτέρης Παπαδόπουλος, μουσική Μίμης Πλέσας. Χοροδιακή επεξεργασία Αγαθή Κοσκινά. Amen.
πλακέτα θα παρακαλέσουμε να την δώσει η κυρία Σόλια. Μαγουλάδες Κέρκυρας.